Safe. Αυτή τη στιγμή έχει δοθεί εκκίνηση της πέμπτης ημερομηνίας, έχει πολύ καλή κίνηση του Ρόμπιν Στόουν, ο οποίος οδηγεί στα στάδια και προχωρήσει δεύτερος Safe. Είναι καλός δίνεται με τον Ρόμπιν Στόουν πρωτοπόλο, Ανδρέας Σέλνες στο ένα μήκος, στη συνέχεια σε δηλαδή θέση είναι ο Ντουκακάκης. Η τρίτη θέση είναι ο Λαωμένης, ο Ζούκοφ, ακολουθεί ο Αλβάρο και πολύ ψηλό Λεύσιν Αλέξης με τον Ρόμπιν Στόουν να βρίσκεται στην πρωτοπορία και ακολουθείται στο μισό μήκος από τον τελευταίο μας πλησιάζει ο Ντουκακάκης στα δύο μήκη. Είναι ο Ζούκοφ στη συνέχεια μαζί με τον Λαωμένη εξαποσάρει με τον Ρόμπιν Στόουν να εξακολουθεί να βρίσκεται στην πρωτοπορία. Ο Ανδρέας Σέλνες στο ίδιο ύψος του περίπου και ακολουθεί κατά πόδας ο Ντουκακάκης. Στη διάθεση είναι ο Λαωμένης και στην πέμπτη είναι ο Ζούκοφ. Και τον Ντουκακάκης να κάνει επίθεση τώρα καθώς είναι από δυνάμεις του Ανδρέας Σέλνες. Ρόμπιν Στόουν στην πρωτοπορία. Ντουκακάκης έχει τις δυνάμεις τώρα να δώσει τη μάχη. Ο Ρόμπιν Στόουν που κρατά την πρωτοπορία με μισό μήκος τώρα. Ρόμπιν Στόουν και Ντουκακάκης στην τελική αναμέτρηση. Ντουκακάκης από την εξωτερική, Ρόμπιν Στόουν στο δεύτερο και τρίτο διάδρομο. Ντουκακάκης να περάσει τώρα, Ρόμπιν Στόουν επιμένει λίγο κοντά του. Ντουκακάκης και Ρόμπιν Στόουν, Ρόμπιν Στόουν θέλει να επιστρέψει. Ρόμπιν Στόουν θα κερδίσει τον Ντουκακάκη. Και πίσω του Ζούκοφ και Λαωμένης.